Να ξεκινήσω με ένα φόβο που είχα όταν ήμουν παιδί. Φοβόμουν τα περιστέρια. Ακόμα τα φοβάμαι πάρα πολύ. Είναι αλήθεια, γιατί τα φοβάμαι και τα σέβομαι ταυτόχρονα. Εντάξει. Γιατί το περιστέρι είναι το μόνο ζώο που έχει καταφέρει να χέζει όσο πετάει. Εντάξει, το αθηναϊκό περιστέρι δεν έχω χρόνο να προσγειωθεί και να χέσει. Είναι πολύ άσχολο. Είναι στον αέρα, λέει: έχω meetings, έχω ραντεβού, δεν προλαβαίνω. Πάρτα, πα! Και εγώ αυτό το σέβομαι, γιατί εγώ όταν χέζω λίγο να κουνηθώ, πρέπει να σταματήσω να χέζω. Αποκλείεται. Δηλαδή, εδώ είμαι πάνω να πάρω το χαρτί, ο εγκέφαλος μου είναι: όπα, κουνιέται, κλείσε, παπ, κλείνει. Κλείνει! Φανταστείτε τώρα να χέζετε και να κάνετε και αυτό. Είναι άξιο θαυμασμού. Από την άλλη, τα περιστέρια τα φοβάμαι, γιατί έχετε δει τα μάτια τους. Είναι μάτια δολοφόνου. Έχουν αυτό το βλέμμα του δολοφόνου που σε κοιτάει έτσι. Φέρε το κουλούρι, αλλιώς η μάνα σου πέθανε. Τώρα. Και του το δίνεις, γιατί είναι τόσο μικρό ζωάκι, αλλά έχει ένα θώρακα φουσκωμένο. Και πηγαίνει το περιστέρι στο γυμναστήριο κάθε μέρα. Έλα, λα 10 και πάμε σύνταγμα, τελείωνε. Και είναι απίστευτο, γιατί το περιστέρι, όποτε έχει προσεγγίσει άνθρωπο, δεν είναι ποτέ για καλό, είναι πάντα για τσαμπουκά. Δεν έχετε ποτέ φιλικά να πιάσει κουβέντα. Είναι πάντα για να τσαμπουκαλευτεί, το έχετε δει πώς περπατάει το περιστέρι. Αυτό το πράγμα. Τι κοιτάς, τι κοιτάς, τι. Ναι, χέσαμε στα μάξι σου, τι. Νομίζω τσαμπουκαλεύεται, πάμε όλοι μαζί. Τι. Και φεύγεις. Γιατί το περιστέρι έχει και μια απίστευτη αίσθηση στο χρώμά του στο χέσιμό του. Δηλαδή βλέπει μαύρο αμάξι, άσπρη κουτσουλιά. Βλέπει άσπρο αμάξι, μαύρη κουτσουλιά. Κόκκινο αμάξι, μπλε, πράσινη, όλα τα έχω. Είναι στη λίστα στο περιστέρι. Πετάει από πάνω. Fiat Punto. Μαύρο, δεν μ' αρέσει. Άσπρο, contrast. Τι έκανε στο αμάξι μου, τι, καλά κάνω τι θες, έλα. Το αστείο με τα περιστέρια είναι ότι τα μάτια τους δεν είναι μπροστά, είναι στο πλάι. Έχουν μετακινηθεί για κάποιο περίοδο, είναι εδώ στο πλάι. Εντάξει, οπότε τους πετάς φαγητό, πάντα στο χούνε 10 φορές μέχρι να το βρούνε, έτσι. Το περιστέρι, πού είναι, το δε κανείς, πού είναι, εκεί, πού. Κάσεις με την παρέα σου και γελάς και το περιστέρι. Τι γελάς, τι, καλά, εντάξει, συγγνώμη. Γιατί έχουν μετακινηθεί τα μάτια, βέβαια, ξέρετε, γιατί εφευρεθήκανε τα μάξια. Και το περιστέρι είχε κάτι πιο σημαντικό να κοιτάει από μπροστά, να κοιτάει πλάι. Γιατί το περιστέρι περνάει πάντα την ώρα που έρχεται το αμάξι πατημένο. Οπότε, όπως έρχεται το αμάξι από εκεί, το περιστέρι το βλέπει με αυτό το μάτι εδώ πέρα, προχωράει, του κορνάρει. Τι! Αλλά το απίστευτο με τα περιστέρια είναι ότι όλοι έχετε φάει αυτό που τρώνε τα περιστέρια. Κουλούρι τρώνε τα περιστέρια, όλοι έχετε φάει κουλούρι. Έχει χέσει κανείς από εσάς ραδιενεργά? Τι γίνεται, μπαίνει σουσάμι, βγαίνει πλουτόνιο, πώς το καταφέρουν εδώ μέσα, τι έχουνε, πυρηνικό αντιδραστήρα εδώ περιστέρια.